Καλώς ήρθατε στην καρδιά της Καλιθέας, σε ένα πλήρως ανακαινισμένο διαμέρισμα 120 τετραγωνικά μέτρα, που προσφέρει την ιδανική ισορροπία άνεσης και σύγχρονου design. Διαθέτει μοντέρνα, ξεχωριστή κουζίνα με καθαρές γραμμές και λειτουργικό σχεδιασμό, ιδανική για κάθε στιγμή της ημέρας φωτεινό και ευρύχωρο σαλόνι, όπου το φυσικό φως αναδεικνύει τη μοντέρνα ανακαίνιση και τη ζεστή ατμόσφαιρα του χώρου. Το διαμέρισμα προσφέρει 3 υπνοδωμάτια, εκ των οποίων το ένα master, με άνετους χώρους και διαχρονικό στυλ. Η ανακαίνιση έχει αναδείξει τα ποιοτικά υλικά του σπιτιού, δάπεδα από ξύλο και πλακάκι, κουφώματα αλουμινίου και ξύλου με διπλά τζάμια, καθώς και ενεργειακό πιστοποιητικό κατηγορίας Β. Η θέρμανση είναι ατομική με πετρέλαιο, ενώ το διαμέρισμα διαθέτει καλοριφέρ, σίτες, τέντες και ηλεκτρικές συσκευές. Διαθέτει πλήρως ανακαινισμένο μπάνιο και μικρή τουαλέτα με κομψό design και σύγχρονες λεπτομέρειες, που ολοκληρώνουν την αίσθηση ανανέωσης. Η διαμπερής του διάταξη εξασφαλίζει φωτεινότητα και αίσθηση άνεσης σε κάθε γωνιά. Στην πιλωτή περιλαμβάνεται επίσης θέση στάθμευσης. Η τιμή του ακινήτου είναι στις 269.000 ευρώ.